Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι. Επιστρέψαμε, εκπομπή Αναλυτή συνέχεια. Συνεχίζουμε και σήμερα με τα θέματά μας. 10 λεπτά μετά τις 3 το μεσημέρι, σήμερα 5η 9 Μαΐου 2024. Έχω τη χαρά να φιλοξενήσω εδώ στο στούντιο Διαζώσης την κυρία Άντρη Παράσχου, ή αλλιώς Ανδρούλα Παράσχου. Είναι υποψήφια ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Καλησπέρα σας, κυρία Παράσχου. Χριστός Ανέστη με υγεία. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Παράσχου. Πάμε λίγο να κάνουμε μια συζήτηση. Να πούμε αρχικά ότι κατάγεστε από είστε δηλαδή από την περιφέρειά μας, την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, και συγκεκριμένα από την Περιφερειακή Ενότητα Δράμας. Και όχι μόνο αυτό, αλλά είστε, από ό,τι άκουσα, και η νεαρότερη υποψήφια στο ευρωψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, έτσι. Να διορθώσουμε και το σούπερ, παρακαλώ. Ναι. Είμαι γέννημα Θρέμα Μακεδόνισσα, είμαι από την Δράμα, από το Ξηροπόταμο Δράμας. Νομίζω οι περισσότεροι καβαλιώτες, έτσι το διαπίστωσα και στα πλαίσια της περιοδίας μου, ξέρουν και το χωριό, ξέρουν πολύ καλά και τη Δράμα, όπως και εμείς αντίστοιχα οι Δραμηνοί την Καβάλα. Είμαι η νεότερη στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Είναι κάτι πολύ τιμητικό, δεν έχω σταματήσει να το λέω γιατί έτσι το αισθάνομαι. Αλλά είναι και μια πολύ μεγάλη ευθύνη, γιατί θεωρώ ότι με την υποψηφιότητά μου έτσι δίνεται φωνή σε μια ολόκληρη γενιά και δίνεται και χώρος. Επομένως, έχω μεγάλη ευθύνη και στον προεκλογικό μου αγώνα αλλά και μετεκλογικά να εκπροσωπήσω όσο πιο επάξια μπορώ τη γενιά μου. Και ξέρετε, αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι δυστυχώς σε όλες αυτές τις εκλογικές διαδικασίες οι οποίες υπήρξαν, οι νέοι ή τουλάχιστον φάνηκε ότι δεν ήθελαν κάποιον, δεν έβλεπαν κάποιον αντάξιο για να αντιπροσωπευθούν ή οτιδήποτε άλλο και δεν πήγαν να ψηφίσουν. Οπότε και με την δική σας ενασχόληση με τα κοινά, όπως ευρύτερα των υποψηφίων που είναι νέοι, δηλαδή είναι ενδεχομένως κάτω των 30 ετών, να πούμε, σε αυτό το σημείο, δείχνουν ότι θα πρέπει από την πλευρά τους και οι νέοι να έχουν ενασχόληση με τα κοινά, έτσι. Κοιτάξτε να δείτε, τα τελευταία χρόνια είναι γεγονός ότι έτσι έχει παρατηρηθεί αποστροφή των νέων ως προς την ενασχόληση με τα κοινά. Ίσως θα λέγαμε και δικαιολογημένη, έτσι, γιατί υπήρξε μια κακή διαχείριση των προηγούμενων γενιών. Πηγαίναμε κι εμείς, να το πω πιο απλοϊκά, στα πατήματα των προηγούμενων γενιών. Επομένως, θεωρώ ότι από εδώ και πέρα και εν ώψη των προεκλογικών διαδικασιών θα πρέπει να υπάρχει μια πιο έντονη κουβέντα και θα πρέπει οι νέοι να μην απαιτούμε μόνο εκπροσώπηση και συμπερίληψη στα αιτήματα, αλλά να δίνουμε φωνή, να συμμετέχουμε, και η συμμετοχή είναι και το πιο απλό, η προσέλευση στις κάλπες. Έτσι ακριβώς. Και αυτό είναι και ένα σημαντικό μήνυμα εν ώψη και των ευρωεκλογών, για να μην κερδίσει για μία ακόμη φορά η αποχή. Έτσι. Διότι το είδαμε αυτό το προηγούμενο διάστημα, στις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις, η αποχή ήταν η μεγάλη νικήτρια, δυστυχώς, βάσει και των αποτελεσμάτων. Τώρα, επειδή όπως είπατε βρεθήκατε σήμερα στην Καβάλα, τις προηγούμενες μέρες και στην γενέτειρά σας στην Δράμα άλλωστε, τι είναι αυτό το οποίο σας μετέφεραν και οι πολίτες, έτσι, που είχατε μία συνομιλία μαζί τους? Σήμερα ήρθατε δηλαδή εδώ να ακούσετε και τους προβληματισμούς τους εν ώψη και των επικείμενων ευρωεκλογών. Είχα τη χαρά να συναντηθώ έτσι με αρκετούς θεσμικούς και παραγωγικούς φορείς και των δύο πόλεων μας. Αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει μια προσπάθεια και ένα κίνητρο από όλους αυτούς τους ανθρώπους, θεσμικούς και μη, να αναδείξουν τις περιοχές μας και να υπάρχει συνεχής εξέλιξη και πρόοδος. Αυτό που καλούμαστε να κάνουμε εμείς όμως τώρα ως πολιτεία και οι ευρωβουλευτές μας πρώτα απ' όλα, είναι να υπάρξει μια πιο ουσιαστική στήριξη. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα εδώ στις περιοχές της Βόρειας Ελλάδας, γιατί αντιλαμβάνομαι τη Βόρεια Ελλάδα ως ένα κομμάτι έτσι με μοναδικά χαρακτηριστικά και ιδιαίτερες ανάγκες, που δεν αρκεί όμως η απλή διαπίστωση των ζητημάτων αυτών. Θα πρέπει να υπάρξει ουσιαστική στρατηγική και λύση για όλα αυτά τα ζητήματα. Είτε αφορούν το παραγωγικό κομμάτι, είτε αφορούν τον τουρισμό, είτε αφορούν τις υποδομές.
Έτσι, και όπως το επισημάνατε και για το παραγωγικό κομμάτι τώρα, για παράδειγμα, προλίγου είχαμε και τα ρεπορτάζ με την χαλαζόπτωση στον Έστο, στο Παγκαίο. Οι αγρότες δυστυχώς περνούν δύσκολες ώρες με την κλιματική αλλαγή. Με όλα αυτά τα οποία βλέπουμε ότι όντως ταλαιπωρούν τον πρωτογενή τομέα. Και εδώ πέρα δηλαδή έρχεται και η Ευρώπη σαν ένα σημαντικό κομμάτι με τις αλλαγές στη νέα ΚΑΠ. Θα πρέπει δηλαδή όλο αυτό να το δούμε λίγο πιο ζεστά ευρύτερα και για το πρωτογενή τομέα. Πόσο μάλλον δεν για αυτό. Έτσι, προτού πάμε και στα επόμενα θέματα τα οποία πρέπει σίγουρα να ληφθούν υπόψη από την Ευρώπη και την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και τους ευρωβουλευτές που θα στείλουμε τελικά εκεί. Ακριβώς. Πέρα όμως από την διεκδίκηση κονδυλίων για όλα τα ζητήματα τα οποία έχουμε αναφέρει, κρίνω πολύ σημαντικό ότι πρέπει να παρουσιάσουμε και εμείς μια ολοκληρωμένη στρατηγική, ολοκληρωμένες δράσεις. Επομένως, θα πρέπει λίγο να ακούσουμε το τι συμβαίνει και σε όλη την Ελλάδα, αλλά και κυρίως στην περιφέρειά μας. Έτσι, να ακούσουμε τα προβλήματα, να εσκύψουμε στους πολίτες δηλαδή, για να γνωρίζουμε τελικά, εάν και εφόσον ο ψηφοφόρος, ο συμπολίτης μας στείλει στην Ευρωβουλή, το τι θα δώσουμε. Ξέρετε, συνήθως έτσι στις προεκλογικές περιόδους δεν υπάρχει ο χρόνος και το κλίμα, να το πω έτσι, για να ακούμε τα προβλήματα. Ίσως δεν το επιδιώκουν και οι περισσότεροι υποψήφοι, αλλά το θεωρώ πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς και η ουσία των περιοδιών μας είναι να ακούσουμε, να συνομιλήσουμε, να κατανοήσουμε το νόημα, τα προβλήματα και όχι μόνο τα προβλήματα, γιατί εγώ θα ήθελα να πω ότι επισκέφθηκα και επιχειρήσεις και στη Δράμα και στην Καβάλα και πραγματικά θεωρώ χρέος μου ότι θα πρέπει να γίνει γνωστό πόσες επιχειρήσεις των περιοχών μας στηρίζουν εδώ την οικονομία, απασχολούν εκατοντάδες εργαζομένους και οικογένειες εδώ της περιοχής, και αυτό δυστυχώς μπορεί να μην είναι γνωστό. Έτσι. Η οικονομία, όπως το θέσατε τώρα βέβαια κυρία Παράσχου, η οποία βλέπουμε ότι μπορεί ναι μεν, αλλά να υπάρχει ένα σημαντικός θετικός δείκτης όσον αφορά την ανάπτυξη της χώρας μας. Δυστυχώς όμως το μέσο ελληνικό νοικοκυριό αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα, κυρίως όσον αφορά το κομμάτι ακρίβειας των ανατιμήσεων. Δηλαδή υπάρχει μεγάλο θέμα ως προς αυτό για την επιβίωση του μέσου νοικοκυριού, και δεν μιλάμε τώρα για κάποιον από τους συμπολίτες μας οι οποίοι μπορεί όντως να παίρνουν παχυλούς μισθούς ή οτιδήποτε, αλλά μιλάμε ακόμη και έναν μικρομεσαίο επαγγελματία ο οποίος προσπαθεί να τα βγάλει πέρα. Την ακρίβεια τη βιώνουμε όλοι μας και νομίζω ότι αυτό αναγνωρίζεται και από την κυβέρνηση. Η απάντηση στο ζήτημα της ακρίβειας είναι σίγουρα οι μόνιμες αυξήσεις του διαθέσιμου εισοδήματος. Και την τελευταία πενταετία αυτό το έχουμε δει να συμβαίνει. Συνεχίζουμε με συστηματικούς ελέγχους, συνεχίζουμε με τη συγκριτική, έτσι θα έλεγα, προσέγγιση και εξέταση των προϊόντων, των ίδιων προϊόντων στην ενιαία αγορά της Ευρώπης και το σε τι τιμές δίνονται στην Ελλάδα. Ακριβώς. Η μέρα με τη νύχτα, επιτρέψτε μου κυρία Παράσχου, γιατί το έχω ασχοληθεί αρκετά με αυτό το ζήτημα και με συνδέσεις με Βρυξέλλες, με το Λονδίνο, που δεν είναι βέβαια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν έχει σημασία όμως. Καμία σχέση. Δηλαδή είναι πραγματικά η μέρα με τη νύχτα η διαφορά των τιμών που μπορεί να βρει κάποιος ένα προϊόν μιας ετικέτας επώνυμης στις Βρυξέλλες σε σχέση με την Ελλάδα, και διαφορά των μισθών επίσης. Ακριβώς, ακριβώς. Αυτό είναι σημαντικό κομμάτι που θα πρέπει σίγουρα η επόμενη θητεία των Ευρωβουλευτών, καλώς ηχών των πραγμάτων, μακάρι φυσικά να είστε κι εσείς κυρία Παράσχου, το ευχόμαστε, να το δούνε λίγο, διότι όντως είναι θέμα. Είναι μεγάλο ζήτημα. Μιλώντας τώρα για κονδύλια όμως, θέλω να σας πω και για το κομμάτι της περιφερειάς μας, θα έρθουμε σε αυτό μιας και βρίσκεστε εδώ. Δυστυχώς βρισκόμαστε στις τελευταίες θέσεις όσον αφορά το κομμάτι αξιοποίησης και, αν θέλετε, κονδυλίων, οι οποίες δίνονται και αναμένεται να δοθούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει. Και το κάνω ερώτηση σε κάθε υποψήφιο, το γνωρίζουν καλά αυτό οι τηλεθεατές, ότι εάν και εφόσον υπάρχει αυτή η δυνατότητα από πλευρά σας, εάν και εφόσον βρίσκεστε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο την επόμενη μέρα των ευρωεκλογών, να προχωρήσετε σε κάποια ερώτηση για αυτό το θέμα. Και μιας και κατάγεστε κιόλας από τη Δράμα,
νομίζω ότι πρέπει να γίνει αυτό. Είναι από τα ζητήματα έτσι που θέλω να δείξω και με την περιοδία μου και με την υποψηφιότητά μου. Γιατί όχι με την εκλογή μου, γιατί θεωρώ ότι το να επικεντρωθούμε το τι γίνεται εδώ στην περιφέρεια και το γιατί δεν καταλήγουν κάποια χρήματα εδώ για συγκεκριμένα έργα, για συγκεκριμένες αναβαθμίσεις, είναι πολύ μεγάλο ζήτημα. Και αυτό θα μπορέσει να λυθεί έτσι σε μια κοινή ευρωπαϊκή βάση με γενναίες χρηματοδοτήσεις και να μπορέσουμε επιτέλους να καταστήσουμε τη Βόρεια Ελλάδα έτσι, οικονομική πύλη και διασύνδεση και με την αναδυόμενη αγορά της Κεντρικής Ασίας αλλά και την Ανατολική Ευρώπη. Έτσι, γιατί διαθέτει και όλα τα εχέγγυα από την πλευρά της περιφέρειάς μας όντως να προχωρήσει και να γίνει έτσι όπως το επισημαίνεται. Το θέμα είναι να υπάρχει θέληση και πολιτική βούληση, φυσικά και το κομμάτι της Ευρώπης παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτό. Τώρα, στο κομμάτι της Ευρώπης, ας πάμε λίγο στο κομμάτι καθαρά της Ευρώπης, το τι Ευρώπη θέλουμε, κυρία Παράσχου, που είναι φυσικά το διακύβευμα των ευρωεκλογών, των επικείμενων ευρωεκλογών, διότι σίγουρα οι πολίτες θα κληθούν να πάνε να ψηφίσουν και θα διερωτηθούν στην κάλπη, πέρα από αυτά τα οποία είπαμε ως τώρα και τα αναλύσαμε, και τελικά το τι Ευρώπη θέλουμε. Ποια είναι η απάντησή σας σε αυτό? Να επισημάνουμε ότι σήμερα είναι και η ημέρα της Ευρώπης, έτσι, για όσους δεν το θυμούνται, 9 Μαΐου. Τι Ευρώπη θέλουμε? Νομίζω ότι έτσι έχουμε λίγο ίσως ξεχάσει και ξεφύγει από το όραμα που είχαμε για την Ευρώπη. Όμως θεωρώ ότι στη συγκεκριμένη συγκυρία επιτέλους η Ευρώπη και με την Ελλάδα να πρωτοστατεί σε πολλά ζητήματα που αφορούν τις ευρωπαϊκές πολιτικές, έχει παραδεχτεί ότι ενωμένη και με κοινές στρατηγικές μπορεί να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις. Δυστυχώς βλέπουμε μια Ευρώπη έτσι, και σε ζητήματα που απασχολούν και αρκετά τους νέους, όπως το δημογραφικό, να γερνάει. Επομένως, θα πρέπει να υπάρχουν πολύ στοχευμένες πολιτικές. Και το λέω αυτό γιατί ακριβώς επειδή αναδεικνύει και μια ατζέντα που αφορά τους νέους, οι νέοι στη χώρα μας, αλλά και γενικότερα στην Ευρώπη, δεν είναι ότι δεν δημιουργούμε τις οικογένειές μας έτσι απλά και μόνο επειδή είναι αυτή η επιθυμία και η βούληση. Υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες και αντικειμενικά ζητήματα, τα οποία με μια έτσι, ευρωπαϊκή πολιτική, κοινή ευρωπαϊκή πολιτική, θα λυθούν.